Γεια σας! Πριν ξεκινήσω το σημερινό βίντεο, έχω να σας πω μερικά πραγματάκια. Καταρχήν, έχω να γυρίσω αρκετές εβδομάδες. Έχω γυρίσει από διακοπές, είχα σταματήσει για μερικές εβδομάδες να ανεβάζω βίντεο γιατί σας είπα ότι δεν είχα χρόνο να ετοιμάσω. Και αυτό δεν είναι το πρώτο βίντεο που βλέπετε, γιατί είχα γυρίσει μεταξύ Λονδίνου και Ελλάδας ένα ακόμη βίντεο με τον SSR των διακοπών μου, το οποίο θα έχει ανέβει, θα έχω και το link από κάτω αν δεν το έχετε δει. Αλλά έφυγα Ελλάδα και τώρα που γύρισα, αρρώστησα. Και έχω περάσει αυτές τις μέρες στη δουλειά όντας άρρωστη, γιατί είχα πάρα πολύ δουλειά και δεν μπορούσα να πάρω άδεια. Και σήμερα γύρισα από τη δουλειά. Το μακιγιάζ, πέρα από το κραγιόν που ανανέωσα, είναι στο πρόσωπό μου πάνω από 10 ώρες. Και είμαι λίγο κομμάτια, απλώς νιώθω ότι η φωνή μου να αρχίζει να κλείνει, γιατί πέρασα το στάδιο με τον πονόλαιμο και το συνάχι και όλα αυτά και τώρα νιώθω ότι βραχνιάζω και έχω το φόβο ότι αν βραχνιάσω δεν θα μπορέσω να γυρίσω αυτό το βίντεο αν κλείσει τελείως. Και αν με ακούτε πιο βραχνή ή θα προσπαθήσω να κάνω edit out βύχες, φταρνίσματα κτλ, αλλά αν μου ξεφύγετε τίποτα ελπίζω να δείξετε κατανόηση. Γιατί θέλω πάρα πολύ να γυρίσω αυτό το βίντεο και γιατί μου το έχετε ζητήσει και ξέρω ότι το θέλετε πάντοτε μετά που γυρνάω ειδικά από Λονδίνο, είναι ένα whole βίντεο, αλλά και γιατί θέλω επιτέλους να αρχίσω να τακτοποιώ τα πράγματα και να μην είναι σε σακούλες έτοιμα για να σας τα δείξω και να αρχίσω και να τα χρησιμοποιώ. Αν ακούσετε περίεργους ήχους, γαυγίσματα ή οτιδήποτε, έχω πολύ περίεργους γειτονές. Έχουν έναν αξιλάτρευτο σκύλο, αλλά αυτή δεν είναι καθόλου αξιλάτρευτη και το σκύλο νομίζω ότι το έχουν τρελάνει κανονικά και καμιά φορά το ακούμε να γαυγίζει, να γρυλίζει και όλα αυτά. Επομένως, πριν ξεκινήσω να γυρίζω, είχαμε ένα θέμα απ' έξω. Αν ακούσετε τίποτα γαυγίσματα, θα προσπαθήσω και αυτά να τα βγάλω από το edit. Αν δεν τα καταφέρω, είναι από τους διπλανούς. Το μυαλό μου δεν είναι πάρα πολύ συγκροτημένο, γιατί έχω να γυρίσω πάρα πολύ καιρό. Αυτό θα είναι ένα μεγάλο βίντεο. Είμαι πολύ κουρασμένη, πέρασα πολύ ωραίες διακοπές, μου λείψατε πάρα πολύ. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι ξεκουράστηκα, γιατί είχα να κάνω πολλά πράγματα και να δω πολύ κόσμο. Και κατέληξα να κοιμάμαι λιγότερες ώρες και από όταν δουλεύω. Και αυτό φυσικά νομίζω ότι είχε και κάποια επίδραση στον οργανισμό μου, γι' αυτό και μόλις γύρισα και επέστρεψα κανονικά στη δουλειά, άρπαξα μια αρκετά γερή ίωση και ταλαιπωρούμε. Δεν είναι κάτι σοβαρό, θα περάσει. Αν σας φαίνομαι επίσης σχετικά σκούρη, δεν είμαι μαυρισμένη, απλώς νομίζω ότι στην προσπάθειά μου αυτές τις μέρες να μην φαίνομαι τελείως χλωμή σαν φάντασμα, γιατί όταν ξυπνάω είμαι και άρρωστη, είμαι άσπρη. Βάζω λίγο παραπάνω ρούζ, λίγο παραπάνω bronzer και όλα αυτά και έχω αρχίσει και φαίνομαι λίγο σαν να έχω αρπάξει και να είμαι λιωκαμένη. Δεν είμαι, δεν παίρνω σχεδόν ποτέ χρώμα. Αυτή ήταν η καταπληκτική μου εισαγωγή για αυτό το haul. Ένα τελευταίο πράγμα για το haul. Ένας από τους λόγους που δεν είχα και ιδιαίτερη διάθεση, πέρα του ότι δεν είχα και χρόνο να γυρίσω βίντεο, είναι προφανώς και όλη αυτή η κατάσταση στην Ελλάδα. Δεν είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι ένα beauty κανάλι στο YouTube είναι χώρος να το συζητήσουμε αυτό, όπως επίσης δεν θεωρώ ότι το Facebook είναι χώρος να συζητηθούμε αυτά τα πράγματα. Το θέμα είναι ότι αυτό το βίντεο μου το έχετε ζητήσει, όπως και μου ζητάτε να κάνω βίντεο. Για κάποιους είναι ένας τρόπος να ξεχνιέστε, για μένα είναι επίσης ένα τρόπος να ξεχνιέμαι και είναι το χόμπι μου. Εάν δεν νιώθετε καλά να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο, φυσικά και δεν είστε υποχρεωμένοι, φυσικά και το καταλαβαίνω, φυσικά και δεν θεωρώ ότι δεν υπάρχουν χιλιάδες πιο σημαντικά πράγματα από το να δείτε ένα whole βίντεο. Από εκεί και πέρα είναι καλοδεχούμενα όλα τα σχόλια, αλλά προφανώς κακοπροαίρετα και προσβλητικά σχόλια δεν είναι και δεν ήταν ποτέ καλοδεχούμενα στο κανάλι μου και θα σας παρακαλούσα αν δεν θέλετε να δείτε αυτό το whole βίντεο να μην το δείτε. Θα περάσω λοιπόν, έχω αρκετά πραγματάκια να σας δείξω, όχι μόνο beauty, είναι και κάποια αξεσουάρ, είναι και ακόμη και κάποια πράγματα έτσι πιο καθημερινής χρήσης. Θα σας τα δείχνω λίγο ανάμεικτα και θα ξεκινήσω, αντί να τα αφήσω για το τέλος, θα ξεκινήσω με το πιο αγαπημένο μου πράγμα, το οποίο ήθελα πάρα πολύ καιρό να το πάρω και φέτος το είχα βάλει στόχο και δεν είναι άλλο από μία
Cambridge Zatzel αυθεντική τσάντα. Πήγα στο Λονδίνο σε διάστημα εκπτώσεων, το πρώτο δεκαήμερο του Ιουλίου, 15ήμερο που ήμουν εκεί, και είχα δει από το ίντερνετ ότι είχαν εκπτώσεις. Είναι το μόνο αντικείμενο που έχω χρησιμοποιήσει. Παρ' όλα αυτά έχω και μερικά πράγματα μέσα. Την έχω βάλει εδώ πέρα στη σακουλίτσα της για να σας τη δείξω. Έρχεται κανονικά με τη θηκούλα της. Και είχα δει μια συγκεκριμένη που την ήθελα πάρα πολύ. Και γύρισα κάποια καταστήματα. Ήμουν αρκετά τυχερή και την είχαν στο κατάστημα που είναι στο Covent Garden, που είναι και κεντρικό κατάστημα και ήταν κοντά στην περιοχή που είχα κινηθεί αρκετά. Και είναι αυτή εδώ, θα σας βάλω το link από κάτω για να ξέρετε ποια είναι. Νομίζω είναι η 15 ιντσών, αν θυμάμαι καλά. Είναι το σκούρο πράσινο, είναι από παλιά συλλογή και την είχαν σε πάρα πολύ μεγάλη έκπτωση. Περίπου την πήρα με 50 ή 60% έκπτωση και είναι αυτή που δεν έχει το χερουλάκι πάνω, αλλά έχει αυτές εδώ τις λεπτομέρειες που την κάνουν λίγο πιο γυναικεία. Το χρώμα μου αρέσει πολύ. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι τσάντες. Είχα πάρα πολλές τύπου τέτοιες Zatzel τσάντες στο παρελθόν. Απλώς σκέφτηκα ότι από τη στιγμή που τη βρήκα σε τόσο καλή τιμή και είναι και ένα χρώμα που είναι το αγαπημένο μου, σίγουρα θα τη χρησιμοποιήσω πολύ και άξιζε να κάνω την επένδυση και να πάρω και μία αυθεντική που ελπίζω να μου κρατήσει και περισσότερο, γιατί είναι και πολύ καλή ποιότητα. Μία επόμενη στάση, γιατί όπως σας είπα σας τα δείχνω και λίγο ανάκατα, ήταν το Pixi Store, όπου προφανώς και πήγα για να πάρω το αγαπημένο μου Glow Tonic. Glow Tonic μπορεί βέβαια να παραγγείλουμε και online, αλλά θεώρησα ότι μια που ήμουν εκεί ήταν ευκαιρία. Σκέφτηκα στην αρχή να στο κάνω και να πάρω πολλά, μετά σκέφτηκα ότι έχω πάρα πολλά toner και δεν έχει σημασία αυτό το πράγμα, ειδικά από τη στιγμή που μπορείς να το παραγγείλεις δεν είχε νόημα να πάρω περισσότερα. Πήρα λοιπόν ένα Pixi Glow Tonic για το οποίο σας έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές και πραγματικά θεωρώ ότι είναι ένα από τα καλύτερα toner που έχω χρησιμοποιήσει. Και επίσης πήρα, επειδή είδα ότι το είχαν βγάλει και ήταν σχετικά καινούριο και σε μέγεθος ταξιδίου και έχω αρκετά ταξίδια και σκέφτηκα ότι μπορώ και να το γεμίζω αργότερα, πήρα το Pixi Glow Tonic σε συσκευασία των 100ml. Το μεγάλο, αν θυμάμαι καλά, είναι 200 ή 250. Μισό λεπτό να δω να σας πω. Ήδη τη νιώθω τη φωνή μου ότι κλείνει. Το μεγάλο είναι 250, ενώ το μικρό είναι 100ml και σκέφτηκα ότι είναι πολύ καλή ο μέγεθος για διακοπές και ειδικά για μεγάλα ταξίδια, όχι για μια-δυο ημέρες, και θεώρησα ότι είναι πολύ καλή ιδέα. Επόμενη στάση είναι ένα πολύ αγαπημένο κατάστημα. Πήγα την ίδια μέρα που πήγα... εδώ έχω πράγματα από δύο καταστήματα, αλλά είναι χαρτικά και έχω διάφορα θέματα τέτοια. Πήγα στο Paper Chase, που γενικά τα χαρτικά είναι μεγάλη μου αγάπη, όσο μεγάλη είναι και τα καλλιτικά. Και ήθελα τα πάντα από εκεί μέσα. Προφανώς δεν μπόρεσα να πάρω τα πάντα, αλλά πήρα διάφορα μικροπραγματάκια τα οποία μου κάνανε εντύπωση και μου τράβηξαν την προσοχή. Το πρώτο ήταν πολύ άσχετο, δεν περίμενα ότι θα το βρω μέσα στο Paper Chase, που είναι μια αλυσίδα στο Λονδίνο, γενικά στην Αγγλία νομίζω, που έχει μικροπράγματα και χαρτικά, αλλά το είχα δει στο ίντερνετ και νομίζω ότι μπορείτε να το βρείτε και στο eBay και παντού, δεν νομίζω ότι είναι αγγλικό. Και είναι το Flawless Fingers Funky Monkey Nail Dryer και είναι το πιο αστείο πράγμα που έχω δει στη ζωή μου. Λέγεται είναι από την εταιρεία Fizz Creations και αυτό ουσιαστικά πραγματικά το πήρα γιατί δεν ήταν ιδιαίτερα ακριβό και είναι τόσο αστείο. Είναι αυτό το μαϊμουδάκι και όταν βάφετε τα νύχια σας, παίρνει μπαταρία μέσα, αυτή τη στιγμή δεν έχει, πατάτε εδώ πέρα και φυσάει και βγάζει αέρα για να στενογνώνει πιο γρήγορα. Δεν ξέρω καν αν θα το χρησιμοποιήσω, αλλά θεώρησα ότι είναι το πιο χαριτωμένο πραγματάκι για να βάλω εκεί που έχω και τα εργαλεία μου για να κάνω τα νύχια μου και τα εξαρτήματα και όλα αυτά. Είναι τόσο μα τόσο χαριτωμένο. Θα βάλω και μπαταρίες βέβαια για να το δοκιμάσω. Το έχω δει και από άλλες bloggers στο παρελθόν και με το που το είδα λέω ok, σίγουρα θα το πάρω, δεν υπάρχει περίπτωση. Παρόλο που έπιανε και αρκετό χώρο στις αποσκευές. Επόμενο πράγμα που πήρα από το Paper Chase και αυτό που ήθελα κυρίως να διαλέξω είναι μια ατζέντα, γιατί ήθελα μια ατζέντα για
το διάστημα αυτό, γιατί αυτή που είχα δεν είχε πολύ καλό δέσιμο και άρχισε να διαλύεται και είχε αρχίσει να με ενοχλεί και σταμάτησα να τη χρησιμοποιώ. Και αυτή είναι, ξεκινάει από τον Ιούλιο, επομένως με βολεύει. Και ένας από τους λόγους που θέλω να γυρίσω και αυτό το βίντεο είναι για να αρχίσω να τη χρησιμοποιώ και να τη διακοσμώ. Είναι λοιπόν ημερολόγιο 15, 16 και φτάνει μέχρι και τον, από τον Ιούλιο του 15 μέχρι και τον Ιούνιο του 16. Μου άρεσε πάρα πολύ το σχέδιο αυτό, είχε και μερικά πάρα πολύ χρωματιστά με κάτι μονόκερος με γκλίτερ και αυτά τα ήθελα. Αλλά τελικά διάλεξα αυτή που είναι έτσι λίγο πιο, δεν θα την έλεγα και μινιμαλιστική, αλλά έτσι είναι λίγο πιο κλασικό το σχέδιο. Και ήδη έχω αρχίσει να τη διακοσμώ με stickers και ανυπομονώ να αρχίσω πραγματικά να γράφω μέσα τα ραντεβού μου και τα πάντα. Τις χρησιμοποιώ πάρα πολύ αυτές τις ατζέντες, μου αρέσουν ιδιαίτερα. Και ένα από τα πράγματα που πήρα επίσης από το Paper Chase είναι stickers. Αυτά είναι για το 15 με τους μήνες, για να μπορώ να βάλω στις διάφορες σελίδες της ατζέντας. Όπως επίσης και μερικά ακόμη πραγματάκια. Έχω γενικά και πολλά αυτοκόλλητα και τέτοια για να αρχίσω να την διακοσμό. Μου άρεσαν πάρα πολύ και τα έχει και σε έκπτωση αυτά τα πολύ ωραία αυτοκολλητάκια με λυσούλες. Όπως επίσης πήρα, γιατί είναι και κόλλημα όλοι αυτοί οι σελιδοδείκτες, και αυτά τα sticky tabs σελιδοδείκτες που θα σας τα δείξω. Έχω κάποια πάρα πολύ ωραία, έχω κάποια πολύ ωραία Alice in Wonderland, θα ταιριάξουν τέλεια. Αλλά αυτά εδώ είναι με διάφορα ζωάκια, όπως μπορείτε να δείτε, και μου άρεσαν πάρα μα πάρα πολύ και έχει αρκετά και θεώρησα ότι είναι τέλεια. Και τέλος, σχεδόν τέλος, πήρα επίσης, γιατί τα είχε και σε έκπτωση 50% και γιατί είναι μία ακόμη αιμονή μου, αυτό το kit που έχει paper washi tapes και έχει διάφορες, έχει αυτή εδώ με τους μονόκερους στη ροζ. Αυτή είναι εδώ τη μόβ με τις πεταλούδες, με τα σκιουράκια, με τις αλεπούδες. Ήταν πάρα πάρα πολύ ωραία αυτή η συλλογή. Και έχω και πολλές washi tapes που κυρίως, για να είμαι τελείως ειλικρινής, η χρήση την οποία τους κάνω εγώ είναι με διακοσμό τα ημερολόγια μου, όχι κάτι άλλο. Και τέλος, πήρα και τρεις σβίστρες που δεν πρόκειται να τις χρησιμοποιήσω ποτέ σαν σβίστρες, αλλά είναι τα πιο χαρικωμένα πράγματα στον κόσμο. Είναι ζωάκια, είναι ένα ελεφαντάκι. Μυρώνω, θα μου πεις τι μας δείχνεις, τι πήγες και πήρες στο Λονδίνο. Είναι ένας μονόκερος και ένα πάντα. Είναι απίστευτα χαριτωμένα. Και αυτά πήρα από το Paper Chase και θα μπορούσα να σηκώσω όλο το μαγαζί. Ενώ μετά πήγα στο Moleskine, λατρεύω τα πράγματα από Moleskine. Είναι από τα ημερολόγια τα οποία τα χρησιμοποιώ κάθε χρόνο. Τουλάχιστον το ημερολόγιο της άντρας μου είναι πάντα από Moleskine. Και μου άρεσε πάρα πολύ που πήγα σε ένα μαγαζί που είχε τα πάντα και όλα τα συλλεκτικά για αυτά. Σας έχω δείξει σίγουρα στο Facebook και στο Instagram την σειρά που έχει βγει τη συλλεκτική με την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, γιατί μου είχε πάρει ένα σημειωματάριο ένας πολύ καλός μου φίλος δώρο, το οποίο είναι πανέμορφο, ήταν το πιο όμορφο της συλλογής, αλλά ένα άλλο σημειωματάριο που μου άρεσε πολύ από τη συλλογή και αποφάσισα να το πάρω μια που είναι εκεί, είναι αυτό το μεγάλο εδώ, το οποίο έχει μια πολύ πολύ διαφορετική υφή, είναι σαν υφασμάτινο. Γράφει το What a strange world we live in και έχει την Αλίκη εδώ με τα τραπουλόχαρτα. Είναι πολύ πολύ όμορφη έκδοση. Και στο εσωτερικό είναι απλό notepad με γραμμές. Πολύ καλή ποιότητα Moleskine και ξέρω σίγουρα ότι θα το χρησιμοποιήσω. Αυτά και από Moleskine. Θα συνεχίσω με κάτι beauty πριν φρικάρετε και αρχίσετε να λέτε τι μας δείχνεις εδώ πέρα. Urban Decay, ακριβώς απέναντι από το κατάστημα των Moleskine, είναι το κατάστημα της Urban Decay στο Covent Garden, όπου πραγματικά, καταρχήν έχουν τις πιο όμορφες αποκλήτσεις του κόσμου. Κατά δεύτερον, ήθελα τόσο πολύ, δηλαδή τα Urban Decay μου αρέσουν πάρα πολύ και σε αυτό το κατάστημα η εξυπηρέτηση ήταν απίστευτη. Οι υπάλληλοι ήταν πίστευτοι, το μακιγιάζ τους ήταν καταπληκτικό. Η κοπέλα που με εξυπηρέτησε αναγνώρισε ακόμη και τη σκιά που φορούσα ανάμεσα σε άλλες 5 που είχα στο μακιγιάζ των ματιών μου, που ήταν της Urban Decay, και μου λέει φοράς την τάδε. Και πραγματικά αυτό δείχνει το πόσο καλή γνώση έχουν στα προϊόντα τους και
είναι αξιοθαύμαστο. Ήθελα να πάω να δω κάποια πιο καινούργια προϊόντα, γιατί εμείς έχουμε Urban Decay εδώ στην Ελβετία, απλώς όχι στην Ταβέρνη και είναι λίγο προφανώς πολύ πιο τσιμπημένες τιμές, αλλά ήταν κάποια από τα καινούργια τους προϊόντα που τα είχα βάλει στο μάτι. Ανάμεσα σε αυτά, και αν και δεν είμαι μεγάλη fan των glosses, ήθελα να δοκιμάσω τα Revolution High Color Lip Glosses της Urban Decay. Και πήρα το πιο περίεργο χρώμα προφανώς, που είναι το Bittersweet. Η συσκευασία τους είναι πολύ ιδιαίτερη και πολύ εντυπωσιακή. Είναι κάπως έτσι. Τα βλέπετε, δεν θυμίζουν πολύ τα κλασικά gloss. Δεν θα κάνω swatches και τέτοια από πράγματα. Αν σας ενδιαφέρει κάτι, θα αρχίσω και να τα χρησιμοποιώ. Δεν μπορώ να σας κάνω review ή οτιδήποτε. Τα περισσότερα από αυτά δεν τα έχω καν ανοίξει. Είναι πρώτη φορά που τα ανοίγω τώρα για σας. Και είναι αυτό εδώ, το Mauve. Που όταν το έκανα swatch στο κατάστημα είδα ότι έχει αρκετά καλή απόδοση χρώματος, αλλά προφανώς δεν είναι τελείως opaque. Επομένως ανυπομονώ να δω αν θα μπορώ να το φορέσω μόνο του ή αν θα πρέπει να το συνδυάζω με κάποιο μοβ κραγιόν. Και επειδή το μοβ είναι και το αγαπημένο μου χρώμα και τα άλλα νέα προϊόντα που ήθελα να δοκιμάσω ήταν τα ρούς, πήρα και από τα Afterglow 8 Hour Powder Blushes το μοβ, που είναι επίσης το Bittersweet και στα ρούς. Πολύ πολύ ωραία συσκευασία, γενικά οι συσκευασίες της Urban Decay με τρελαίνουνε και μου αρέσει πάρα πολύ και αυτή η συσκευασία. Αυτό το Gun Metal με το σηματάκι το UD πάνω, που μπορείτε να δείτε και το χρώμα από μέσα, γιατί είναι, βλέπετε, σαν μπλέγμα, είναι διάφανο και βλέπετε το χρώμα, και ένα τέτοιο ρούζ σίγουρα δεν είχα στη συλλογή μου. Φαίνεται πολύ τρομακτικό. Όταν το έκανα swatch είδα ότι είχε αρκετά καλή απόδοση, αλλά νομίζω ότι μπορώ να το φτιάξω και να ξεκινήσω με λίγη ποσότητα και να το χτίσω σιγά σιγά. Θέλω να πιστεύω ότι μπορώ να το υποστηρίξω. Μου αρέσουν πολύ και τα μοβ χρώματα και το μοβ μακιγιάζ. Επομένως ανυπομονώ να δω πώς θα είναι. Νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ ωραίο χρώμα όμως και για πολύ πιο σκούρες επιδερμίδες. Ενώ αποφάσισα να πάρω και ένα πιο καθημερινό χρώμα, που είναι το Rapture, που είναι επίσης ένα πιο βρώμικο ροζ μοβ, γιατί ξέρετε ότι μου αρέσουν πολύ και αυτά τα χρώματα. Και είναι αυτό εδώ. Όχι ότι είναι πολύ φυσικό και πολύ καθημερινό, αλλά σίγουρα πολύ πιο καθημερινό από το Bittersweet. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω, έχω ακούσει πολύ καλά λόγια για τα ρούς, πραγματικά. Και πήρα και μία από τις σκιές τους, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Βασικά είχα δει 2-3 σκιές που ήθελα να δοκιμάσω, αλλά κάποιες από αυτές ήταν out of stock. Μου αρέσουν πολύ οι σκιές του Urban Decay, απλώς θεωρώ ότι είναι πανάκριβες. Και αυτή εδώ είναι η Backfire, αλλά μου άρεσε και η απόδοση, μου άρεσαν όλα, και αυτό το πρόβλημα που έχουν οι σκιές τους είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να τις ανοίξεις. Δηλαδή σου βγάζουν την ψυχή, θα βγάλω το αυτοκόλλητο τώρα γιατί αλλιώς δεν βλέπω να κάνουμε χαΐρι. Και είναι αυτή εδώ η Backfire. Εάν δεν ξέρετε, οι σκιές σου Urban Decay όλες μπορούν να βγουν και να μπουν σε ειδική παλέτα Urban Decay, που εγώ έχω μία τετραπλή. Και είναι αυτό εδώ το χρώμα, που είναι πολύ πολύ όμορφο και έχει καταπληκτική απόδοση. Θα ξαναγυρίσω σε χαρτικά και σε άσχετα, γιατί σας είπα θα σας τα δείχνω ένα λάξ. Και πήγα Butlers, δεν πήρα πολλά πράγματα, αλλά πήρα 2 τετράδια, γιατί τα είχαν σε πολύ καλή έκπτωση και γιατί δεν ξέρω αν σας έχω πει τον πόνο μου, πιθανότατα σε κάποιο non-beauty βίντεο να σας το έχω πει. Στην Ελβετία δεν υπάρχουν τετράδια με γραμμές, δηλαδή ίσως να υπάρχουν 1% τετράδια και έχουν τετράδια με τετραγωνάκια, σαν αυτά που είχαμε στη γεωμετρία, που δεν θυμάμαι πού στο καλό τα είχαμε, αλλά θυμάμαι ότι τα μισούσα αυτά τα τετράδια, και αν δεν είναι να κάνεις μαθηματικά και είναι να κάνεις σχήματα, έχει νόημα, αλλά αν είναι να γράφεις, δεν μπορώ καθόλου να γράψω τα τετραγωνάκια. Και δεν φτάνει που πρέπει να γράφουμε σε αυτά τα χαζά notepads με τετραγωνάκια στη δουλειά, δεν μπορώ να γράφω και στην προσωπική μου ζωή και ειδικά στα μαθήματά μου, στα γερμανικά και σε όλα αυτά. Πάντοτε όποτε ταξιδεύω ή όποτε βρίσκω τετράδια με γραμμές, κάνω stock. Δηλαδή πηγαίνω και λέω τι καλλιτικά δεν έχουμε στην Ελβετία, αυτά, αυτά θα πάρω. Τι δεν έχουμε στην Ελβετία, τετράδια με γραμμές, θα πάρω τετράδια με γραμμές. Πήρα λοιπόν αυτό που είναι απίστευτα, απίστευτα χαριτωμένο και τα είχε και από 7 λίρες, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ για αρχική τιμή, τα είχε 3. Και είναι αυτά εδώ με τα μιλαράκια και αυτό εδώ με τα cupcakes. Αυτά λοιπόν πήρα από Butlers και ας πάμε σε Motor Zone, γιατί προφανώς θα έπαιρνα και μερικά μερνικάκια μια που πήγα Λονδίνο. Πήγα στο καταπληκτικό μπουκαλάκι μαγαζί. Είχα πολύ συγκεκριμένα πράγματα στο μυαλό μου και αυτό δεν ήταν άλλη από την συλλογή τους, την Grow Collection.
Πήρα 5 χρώματα, με είχαν στείλει και οι φίλες μου η Άσπα και η Σέλη να τους πάρω 2-3 χρωματάκια και πήρα και για μένα 5 από τα χρώματα. Πήρα το ίντιγκο που είναι ένα από τα πιο δημοφιλή της συλλογής και είναι το μπλε. Πήρα το rose gold που λέγεται chrome rose. Πολύ ωραία συσκευασία. Πήρα, αν και αυτό δεν μπορώ να πω ότι ήταν, ήταν η τελευταία μου επιλογή, το chrome green, γιατί είναι πολύ λαχανή, είναι πολύ ανοιχτό, δεν είναι... Μ' αρέσουν όλα τα πράσινα όμως εμένα. Και πήρα το chrome mauve και το chrome pink που είναι πολύ κοντινά και είναι το mauve και το ροζάκι του που είναι αρκετά σκουρορός. Αν τα δείτε εντωμεταξύ, φαίνονται σχεδόν ίδια, έχει να κάνει με το πώς θα χτυπάει το φως. Και μου έβαλε η κοπέλα μέσα και ένα ψαλιδάκι της βλεφαρίδας να υπάρχει. Και επίσης είχαν προσφορά και την πήρα σε πολύ καλή τιμή, νομίζω 5 λίρες στο τέλος. Και σε αυτή τη μάσκαρα την καινούργια που έχουν την Hyper Eyes, δεν έχω χρησιμοποιήσει τίποτα άλλο από Model Zone πέρα από βερνί και νυχιών και αποφάσισα γιατί όχι, γιατί να μην δοκιμάσω και υποτίθεται ότι είναι για μήκος και για να κρατάει την καμπύλη, λέει Lengthen and Care. Νομίζω ότι έχει πλαστικό βουρτσάκι. Δεν θέλω να την ανοίξω τώρα, μου την έδειξε αυτή. Έψαξα και βρήκα αφού την πήρα και μερικά review που είναι αρκετά συμπαθητικά, γιατί έχω αρκετές ανοιχτές. Πάντως σίγουρα θα σας ενημερώσω. Υποτίθεται ότι είναι από τη σειρά με τα gel, τα βερνίκια και όλα κυκλοφόρησαν μαζί. Είναι αυτή η hyper σειρά. Και η συσκευασία πάντως είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και φαίνεται πολύ κλασάτη για την τιμή της και για drugstore προϊόν. Συνεχίζουμε στο άσχετο και εκεί που ήμουνα λοιπόν στο Westfield και έπαιρνα τα βερνικάκια, αυτό είναι και το μόνο προϊόν που πήρα από Λονδίνο, το μόνο πράγμα που πήρα από Λονδίνο, δεν το μετάνιωσα σε καμία περίπτωση, αλλά δεν το είχα και πολύ στο μυαλό μου, αλλά το βρήκα, το είχε σε φοβερή έκπτωση, είναι ίσως το προϊόν που χρειαζόμουν λιγότερο από όλα, αλλά μου κάναν τα μαλλιά μου εκείνη τη στιγμή και είδα πόσο γρήγορα και πόσο ωραία γινότανε και δεν μπορούσα να μην το πάρω. Είναι λοιπόν ένα curler για τα μαλλιά. Είναι από την αμερικανική εταιρεία Aria Beauty και είναι το 19 χιλιοστών Clipless Curler Le Flair. Έχετε εδώ στο κουτάκι αυτό και είναι αυτό εδώ και είναι πάρα πολύ μικρό και πάρα πολύ ελαφρύ. Και αυτό είναι που μου άρεσε... Α, βρήκα και ένα μαύρο μολύβι ματιών που μου δώσανε από τα μόδα εδώ. Και αυτό είναι που μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω curler της Babyliss το οποίο είναι κονικό. Είναι, ξεκινάει λίγο πιο χοντρό, νομίζω ότι είναι 22-19. Αυτό είναι αρκετά λεπτό, ζεσταίνει αμέσως, μου άρεσε και το χρώμα. Έρχεται, μπορείτε να το ταξιδέψετε τελείως, το βάζετε απλά σε αυτό εδώ που ούτως ή άλλως το χρησιμοποιείτε όταν είναι αναμένο για να μην κάψετε τίποτα. Έρχεται και με το γαντάκι του. Ζεσταίνει αμέσως, κάνει τα μαλλιά πολύ γρήγορα. Δεν μπορώ να πω ότι θα το χρησιμοποιώ κάθε μέρα, γιατί αυτό που πήρα το κέρλι της Babyliss, το Curl Secret που σας έχω κάνει και review και κάνω πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα τα μαλλιά μου και είμαι πολύ ικανοποιημένη, χρησιμοποιώ κυρίως αυτό. Απλώς σκέφτηκα ότι λέει διάφορα ότι είναι καλύτερο για τα μαλλιά, ότι τα καταστρέφει λιγότερο το ένα το άλλο και σκέφτηκα ότι είναι τέλειο για ταξίδια, γιατί το άλλο είναι τόσο μα τόσο βαρύ. Δεν ξέρω αν έχει νόημα να σας κάνω ξεχωριστό review και γι' αυτό, γιατί είναι ένα απλό curler. Από εκεί και πέρα όμως λέει διάφορα για το ότι έχει αρνητικά φορτισμένα ιόντα το οποίο σας βοηθάει έτσι ώστε τα μαλλιά σας να μην καταστρέφονται τόσο πολύ, να είναι απαλά και λεία μετά που θα τα χρησιμοποιήσετε. Έχει διάφορες πληροφορίες. Θα το χρησιμοποιήσω, κυρίως το πήρα όπως σας είπα για τα ταξίδια. Ήταν ακριβό, δεν είναι δηλαδή σαν το κονικό της Babyliss που το είχα πάρει, ξέρω εγώ, 25-30 λίρες. Αυτό ήταν με την έκπτωση 120 λίρες. Αλλά γενικά μετά που το διάβασα online βρήκα αρκετά καλά review. Επομένως δεν ξέρω, δεν το έχω μετανιώσει, αλλά από όλα τα πράγματα που πήρα είναι αυτό που είμαι... Δεν το χρειαζόμουν και καθόλου. Όχι, τα χρειαζόμουν όλα τα υπόλοιπα, αλλά με αυτό είμαι έτσι λίγο πιο επιφυλακτική, θα το πω.